shell in there. It's all right. Makes it crunchier that way. You like your French toast crunchy, don't you? Καλησπέρα αγαπημένοι μου σε άλλη μια φανταστική συνταγή, μια γλυκιά συνταγή σήμερα. Θα φτιάξουμε τις αγαπημένες σε όλους από τα παιδικά μας χρόνια αυγοφέτες, δεν ξέρω που τονίζετε, αυγόφετες εγώ θα τις πω, με έμφαση στο αυγό. Είναι πεντανόστιμο, πανεύκολο, είναι γελίο, με 2-3 υλικά και με ψωμί που σας έχει περισσέψει φτιάχνετε ένα καταπληκτικό γλύκισμα. Πάμε να δούμε τα υλικά και επιστρέφουμε για την εκτέλεση. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα πάρω ένα μπολάκι και ουσιαστικά ό,τι υλικά βλέπετε εδώ μέσα θα τα πετάξω και θα ανακατέψω. Έχω βάλει ήδη λάδι εδώ να ζεσταίνεται. Έχω προτιμήσει ηλιέλαιο. Καλύτερα να μην βάλετε ελαιόλαδο γιατί το ηλιέλαιο είναι λίγο πιο ελαφρύ και είναι και σχετικά πιο άγευστο, οπότε δεν θα έχουν γεύση από ελαιόλαδο οι αυγόφυτες στο τέλος. Οπότε το έχω βάλει λιγάκι να ζεσταίνεται για να το τηγανίσουμε. Δεν θέλουμε πάρα πολύ να κολυμπήσουνε. Κάτω ίσα μισό δάχτυλο λάδι στο τηγάνι και θα τις γυρίσουμε μετά και από τις δύο πλευρές και θα γίνουν σούπερ. Οπότε ξεκινάω με το γάλα μου. Μπαίνει μέσα στο μπολάκι. Έχω βάλει και μία πρέζα αλάτι. Το baking powder για να κάνουν μία κρούστα λίγο να φουσκώσουν. Έχουμε τη ζάχαρη και έχουμε και την βανίλια μας. Είναι εκχύλισμα βανίλιας. Καλό θα ήταν να μην χρησιμοποιήσετε αυτές τις βανιλίνες, είναι αρκετά χημικό. Το καλύτερο είναι το εκχύλισμα βανίλιας. Θα τα σπάσω λίγο εδώ πέρα για ένα πρώτο ανακάτεμα. Και τελευταίο υλικό μας είναι το αυγουλάκι. Θα δώσω και αυτό, θα το κάνει αρκετά πιο πλούσιο. Ουσιαστικά μέχρι σε αυτό το σημείο εδώ πέρα μοιάζει με μια custard, μια κρέμα την οποία θα μπορούσαμε να τη χρησιμοποιήσουμε αν την μπίζαμε σε μπουγάτσα ή σε διάφορα άλλα υλικά παρόμοιου τύπου. Οπότε θα διαλύσω και το αυγό. Σπάστε το καλά για να μην έχει μέσα κομματάκια και φαίνεται πάνω στο ψωμί μας. Όχι ότι είναι ιδιαίτερο πρόβλημα, καλό είναι να μην το έχουμε. Ωραία, το μείγμα μας είναι έτοιμο και τώρα όπως είναι οι φέτες του ψωμί μας, αυτό το ψωμί που χρησιμοποιώ εδώ πέρα είναι μπριός, το έχουμε φτιάξει πάλι σε μια άλλη συνταγή, θα βάλουμε link για να το δείτε ακριβώς πώς το έχουμε φτιάξει, είναι καταπληκτικό ψωμάκι. Πολύ αφράτο, έχει γεύση από αυγό και βούτυρο, ταιριάζει απόλυτα. Αλλά εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε άλλο ψωμί, είτε του toast αν έχετε σπίτι που σας έχει περισσέψει, είτε το κλασικό ψωμί, το καρβέλι που τρώμε. Απλά με αυτό θα βγει ακόμα πιο νόστιμο, θα πάει σε άλλο επίπεδο η συνταγή. Οπότε θα το πετάξω μέσα, έχω και εδώ μια κουταλίτσα. Δεν χρειάζεται να παπαριάσει, για να το πω με την επιστημονική έννοια, πολύ. Παπαριάσει την επιστημονική ίσα ίσα να βραχεί, να απορροφήσει αρκετό από το μείγμα μας. Θα αφήσουμε την κάθε φέτα λίγα λεπτά, λίγα δευτερόλεπτα μάλλον, μέσα στο μείγμα μας. Να απορροφήσει, να γίνει ζουμερό, γιατί αυτό θα το κάνει πιο αφράτο και πιο νόστιμο μετά στο τηγάνι. Όπως σας είπα, έχω βάλει ήδη λαδάκι να κάψει. Θα μπορούσατε να τις κόψετε τις φέτες και σε μικρότερα κομμάτια, εγώ τις αφήνω έτσι, είναι πιο ωραίο εμφανισιακά. Οπότε η πρώτη φέτα μου είναι έτοιμη, θα τη στραγγίξω λίγο και θα πάει μέσα στο λάδι. Εδώ πέρα βλέπω ότι το λάδι μου έκαιγε αρκετά, οπότε θα το χαμηλώσω λίγο. Θα συνεχίσω με τη δεύτερη φετούλα μου και θα είμαι έτοιμος να το γυρίσω όταν έχει ψηθεί από την πρώτη πλευρά. Οπότε όπως βλέπετε το γυρνάω και από την άλλη, να απορροφήσει όσο περισσότερο ζουμί για να είναι πεντανόστιμο. Θα δείτε μετά που θα γυρίσω την αυγόφυτα ότι το baking powder έχει κάνει δουλειά και θα κάνει αυτή την ωραία φουσκωτή κρούστα απ' έξω. Και να μην το βάλετε, δεν θα αλλάξει κάτι δραματικά, αν δεν έχετε, δηλαδή μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς. Αλλά σίγουρα δίνει αυτή την ωραία όψη και κάνει πιο τραγανό το ψωμί μας. Θα πάει και η δεύτερη φέτα μέσα. Ωραία, τέλεια. Και τώρα θα του δώσουμε 3-4 λεπτάκια από την κάθε πλευρά για να ετοιμαστεί. Όπως βλέπετε, αυτό που σας είπα και πριν, το λάδι που έχω βάλει στο τηγάνι, αν η φέτα σας είναι ας πούμε 2 δάχτυλα, είναι μέχρι τη μέση, περίπου μισό ένα δάχτυλο λάδι θα χρειαστούμε. Αν θέλετε προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και ένα κομμάτι χαρτί
κάτω από το πιάτο για να τραβήξει λίγο το λάδι. Θεωρώ όμως ότι δεν θα έχει τόσο πολύ, δηλαδή δεν είναι σε βαθμό που θα σας λιγώσει, γι' αυτό σας είπα να έχετε λίγο λάδι μέσα στο τηγάνι και όχι να κολυμπήσουνε. Ωραία, θέλουμε λίγο ακόμα, δεν θα τις πειράξω. Έχουν περάσει 3-4 λεπτάκια, εγώ ξαναδυνάμωσα λίγο τη φωτιά μου, την έχω γύρω στο 7 με 8 για να τηγανιστούν καλά οι φέτες μου και θα επιχειρήσω τώρα κάτι πολύ επικίνδυνο, χωρίς να τις κόψω, να τις γυρίσω μονοκόμματες, για να δούμε αν θα τα καταφέρω ή θα καώ. Δεν κάηκα, τα κατάφερα, πάμε και για τη δεύτερη. Δεν θέλω να σπάσει το ψωμί, αλλιώς θα ήταν αρκετά πιο εύκολο. Θα τους δώσουμε 2-3 λεπτά χρόνο, 4 ανάλογα και από την άλλη πλευρά. Αυτό δεν μπορώ να σας το πω με σιγουριά γιατί παίζει αρκετά μεγάλο ρόλο το πόσο λάδι έχετε στο τηγάνι, πόσο παχιά είναι η φέτα, πόσο δυνατή είναι η θερμοκρασία. Αυτό που έχει σημασία να δείτε να χρυσαφίσει, να πάρει αυτό το ωραίο χρυσαφί χρώμα και θα το καταλάβετε. Θα χρειαστεί από 4, 5, 6 λεπτά κάπου εκεί πέρα. Το ψωμί, παρόλο που σας μοιάζει να έχει απορροφήσει αρκετό λάδι, δεν χρειάζεται να το φοβάστε γιατί σχετικά το θωρακίσαμε με το γάλα που βάλαμε και το διάλειμμα αυτό. Σίγουρα θα τραβήξει κάποιο λάδι μέσα γιατί αλλιώς δεν θα τηγανιστεί, αλλά δεν χρειάζεται να αγχώνεστε πολύ, δεν θα τραβήξει πάρα πολύ λάδι, θα είναι τόσο όσο. Παρ' όλα αυτά, αν εσείς θέλετε, σας είπα να το στραγγίσετε, είτε θα το κάνετε με την τρυπητή κουταλίτσα αυτή εδώ πέρα, είτε στο πιάτο που θα το σερβίρετε θα βάλετε ένα κομμάτι χαρτί από κάτω, θα το γυρίσετε 1-2 φορές, θα απορροφήσει το περίσσιο λάδι που δεν σας αρέσει και θα γίνει ακόμα πιο στεγνή για το τελικό σερβίρισμα και για να το φάτε βασικά. Στην τελική είναι μια συνταγή η οποία τη θέλουμε για να γίνει νόστιμη και όχι για να είναι υγιεινή. Δεν είναι αυτή η συνταγή που θα γίνει υγιεινή. Λοιπόν, τσεκάρω, λογικά θα είναι έτοιμο. Ναι. Και από την κάτω πλευρά έχει πάρει το ίδιο χρυσαφί χρώμα, οπότε θα τις αφαιρέσω πάλι με προσοχή για να μην τις διαλύσω. Στραγγίζω όσο περισσότερο μπορώ. Τέλεια. Εδώ υπάρχουν αρκετοί τρόποι για να τις σερβίρετε, να γαρνίρετε. Μπορείτε να βάλετε λίγο ζάχαρη από πάνω, λίγο κανέλα που είναι πάρα πολύ ωραίος τρόπος. Εγώ θα προτιμήσω να βάλω λίγο μέλι. Έχω ωραίο σπιτικό μέλι εδώ. Βάλτε αρκετό, μην το λιπάστε. Ωραία, να πάει παντού. Αλλά το αφήνω πάνω σας, μπορείτε να βάλετε πραλίνα φουντουκιού, μπορείτε να βάλετε παγωτό, μπορείτε να βάλετε σχεδόν τα πάντα. Πολύ ωραία, εγώ θα βάλω και λίγο κανέλα. Αυτές είναι οι αυγόφετες, πανεύκολο, γελίο, μη μου πείτε τώρα, δεν θέλω να ακούσω μάμου σου του. Μας πήρε 5 λεπτά όλη η διαδικασία να το φτιάξουμε, να το σερβίρουμε, να το κάνουμε, είναι πανεύκολο. Θέλω να το δοκιμάσετε, θα το λατρέψετε, θα το αγαπήσετε, θα πέσετε ξεροί. Παρακαλώ το μαξιλάρι μου για να σας πω και τα υπόλοιπα. Τέλεια. Θέλω να κάνετε subscribe, θέλω να κάνετε comments, θέλω να αφήσετε feedback. Θέλω να μου πείτε τι συνταγές θέλετε να δείτε, που πάντα θέλατε να φτιάξετε, αλλά βαριόσασταν, τις θεωρούσατε δύσκολες κτλ. Μέχρι την επόμενη φορά, σας αγαπώ, φιλιά πολλά, θα τα πούμε.